Αλλά απ' τ' άλλο φωνάρω. Γεια σου Μάκη μου, Λεβέντη. Πλούσιος ο Μάκης. Το καμεραμάν Παπαράτσι ο Μάκης. Παραπάτησε. Εμένα πίσω με πάρει με αυτή την κολοκάμερα. Εγώ δεν παίρνω κανένα. Περίμενε. Θα σε πάρω εγώ, αλλά όχι με κάμερα. Κάτω από την καμάρα θα σε πάρω εγώ. Τι είναι αυτός ρε μάλακα. Μιλάμε ότι ο άνθρωπος είναι ενοχλητικός, δηλαδή Σπαστικός εκεί. Μήπως έλεγε Μάκη πετούσι. Τι στο μάτι. Άμα ήσουν στην Κρήτη θα σε λέγαν παπαράτσι, αλλά θα εννοούσαν άλλο. Απ' την Κρήτη είναι η καταγωγή, φίλε. Τι το πάμε. Το ξέρουμε αυτό. Απ' τα Ανόγια. Τα σφακιά από εκεί. Αγενά, πάνω, έλα, παράλαβε. Βάλε το δεξί, το δεξί. Έλα μωρέ και ζούμε στον κόλο. Πού είσαι? Α, είσαι στο γλωμπίνα. Γεια σου Μάκη.